Γεια σας. Θα ασχοληθούμε σήμερα με το φαινόμενο της κρούσης για τη φυσική της τρίτης λυκείου. Θα κάνουμε μόνο θεωρία και στο επόμενο βίντεο θα ασχοληθούμε με μερικές ασκήσεις. Καλή θέαση. Στην παρουσίασή μας βεβαίως θα βασιστούμε πάνω στον τρόπο που δίνεται το φαινόμενο αυτό της κρούσης από το σχολικό μας βιβλίο, γιατί άλλωστε πάνω σε αυτό εξεταζόμαστε. Ξεκινάμε λοιπόν να δώσουμε την σχετικότητα της κίνησης. Βλέπουμε εδώ ένα άτομο, ένα αγόρι που στέκεται στην αποβάθρα και σύμφωνα με το δικό του κόσμο, με το δικό του σύστημα αναφοράς, δεν κινείται εκείνος και κινείται το τρένο που έχει μέσα μια κοπέλα. Από την πλευρά της κοπέλας όμως, όχι ότι δεν αντιλαμβάνεται βέβαια ότι αυτή κινείται, αλλά αν το πάρουμε έτσι λίγο πιο αυστηρά, αυτή θεωρεί ότι δεν κινείται και βλέπει το αγόρι να κινείται. Άραγε λοιπόν αυτοί οι δύο βλέπουν μια διαφορετική κινητική κατάσταση ο ένας για τον άλλον. Βέβαια μπορούν να συνεννοηθούν και θα το δούμε λίγο παρακάτω. Η φυσική λοιπόν θεωρεί ότι η περιγραφή μιας οποιασδήποτε κίνησης οποιοδήποτε σώματος έχει νόημα μόνο εφόσον έχουμε προηγουμένως απαντήσει στο εξής ερώτημα. Ως προς ποιο σύστημα κινείται το σώμα? Δηλαδή κάθε κίνηση νοείται ως προσορισμένο σύστημα αναφοράς, το οποίο η σκέψη του ερευνητή θεωρεί ακίνητο, όπως μας έλεγε και ο Ανδρέας ο Κασέτας. Αυτό θα το αναλύσουμε λίγο. Τι σημαίνει η σκέψη του ερευνητή το θεωρεί ακίνητο? Η κίνηση πάντως είναι σχετική έννοια και αλλάζει μόλις αλλάξει το σύστημα αναφοράς. Γενικά η κίνηση θα πρέπει να απαντάει το φαινόμενο αυτό στα εξής 4 ερωτήματα. Πόσο απέχει ένα σώμα από πού? Από το σύστημα αναφοράς. Πόσο διαρκεί η κίνηση? Μέτρηση ΔΤ χρονικής διάρκειας. Και πότε συμβαίνει αυτό ως προς ένα χρονικό σύστημα αναφοράς? Ένα σύστημα που ο παρατηρητής το θεωρεί ότι είναι το ταφ 0 ίσον με το 0. Ξεκινάμε δηλαδή να παρατηρούμε, να βάζουμε το μάτι μας πάνω στο φαινόμενο. Θέλουμε δηλαδή δύο μηδενικά, να το πούμε έτσι, ένα για το χώρο και ένα για το χρόνο. Όταν αναφερόμαστε λοιπόν στα μεγέθη που επηρεάζονται από το σύστημα αναφοράς, όπως είπαμε είναι η ταχύτητα, η ορμή, θα εννοούμε τις τιμές που βλέπει ένας θεωρητικά ακίνητος παρατηρητής πάνω στη γη. Βέβαια, θα μου πείτε, όπως στην περίπτωση εκεί με τα παιδιά, το ένα αγόρι και το ένα κορίτσι, πώς αυτά συνεννοούνται? Είπαμε ότι θα το εξηγήσουμε αυτό. Αυτά συνεννοούνται στη φυσική λόγω του Γαλιλαίου και των μετασχηματισμών του. Δηλαδή, ο Γαλιλαίος μπόρεσε να συνδέσει τα αποτελέσματα της παρατήρησης δύο αδρανειακών παρατηρητών. Ενός συστήματος, ας πούμε, που εδράζεται στο αγόρι, στο συγκεκριμένο παράδειγμα, και ενός άλλου, το οποίο κινείται σε σχέση με αυτό με σταθερή ταχύτητα. Είναι και αυτό δηλαδή ένα αδρανειακό σύστημα. Με τα μάτια του κοριτσιού σε αυτό το παραδειγματάκι. Χωρίς να εμβαθύνουμε πάρα πολύ, γιατί δεν θα μας χρειαστεί και δεν θα ζητηθεί, τα συστήματα αναφοράς τα οποία υπάρχουν συστήματα αναφοράς μάλλον ως προς τα οποία ένα σώμα το οποίο δεν αλληλεπιδρά με άλλα σώματα κινείται ομαλά σε ευθεία γραμμή, δηλαδή κάνει ΕΟΚ το σύστημα. Ένα σύστημα λοιπόν που κάνει ευθύγραμμη ομαλή κίνηση, ας θεωρήσουμε στο παράδειγμα όμως ότι το κοριτσάκι μέσα στο τρένο κινείται με ΕΟΚ, θεωρείται ότι και αυτής το σύστημα αναφοράς, η παρατήρηση της δηλαδή, είναι αδρανειακή. Είναι δηλαδή βρίσκεται σε ένα αδρανειακό σύστημα αναφοράς. Είναι αυτά στα οποία εφαρμόζεται με ακρίβεια ο πρώτος νόμος του Νεύτωνα. Αυτά τα δύο συστήματα μεταξύ τους μπορούν να συνεννοηθούν, επαναλαμβάνω, με τους μετασχηματισμούς του Γαλιλαίου, τους οποίους εμείς δεν θα διδαχτούμε.
Η κρούση λοιπόν τι είναι? Έτσι, συγκρούονται δύο σώματα και τουλάχιστον του ενός η κινητική κατάσταση μεταβάλλεται απότομα. Μπορεί να μεταβάλλεται και των δύο σωμάτων. Μακροσκοπικά λοιπόν στη μηχανική με τον όρο κρούση εννοούμε την επαφή, προσέγγιση δύο σωμάτων που διαρκεί ελάχιστο χρόνο και συνοδεύεται με την εμφάνιση οστικών κρουστικών δυνάμεων που ασκούνται από το ένα σώμα στο άλλο. Αυτές οι δυνάμεις θεωρούμε ότι είναι πολύ μεγαλύτερες από άλλες εξωτερικές δυνάμεις όπως είναι η βαρύτητα ή οι ηλεκτρομαγνητικές, οι οποίες μπορούν να ασκούνται συγχρόνως στα σώματα κατά την κρούση. Δηλαδή αυτές τις εξωτερικές δυνάμεις τις θεωρούμε αμεληταίες ως προς τις δυνάμεις που αναπτύσσονται κατά την κρούση, τις κρουστικές δυνάμεις. Βάσει αυτών των παραδοχών εντάσσουμε τα φαινόμενα κρούσης σε σώματα που αλληλεπιδρούν μεταξύ τους και μπορούμε να θεωρήσουμε ότι αποτελούν ένα μονωμένο σύστημα, δηλαδή ότι οι εξωτερικές τους δυνάμεις είναι αμεληταίες ή δεν τις λαμβάνουμε υπόψη. Γιατί το κάνουμε αυτό η β' παραδοχή, γιατί τη χρειαζόμαστε? Γιατί θέλουμε να εφαρμόσουμε την περίφημη αρχή διατήρησης της ορμής. Άρα λοιπόν και στις περιπτώσεις που οι εξωτερικές δυνάμεις υπάρχουν και δεν έχουν συνισταμένη 0, τις θεωρούμε αμεληταίες σε σχέση με αυτές που αναπτύσσονται κατά τη σύγκρουση. Άρα λοιπόν θεωρούμε το σύστημά μας μονωμένο. Ας δούμε τώρα και μια σημαντική παρατήρηση από το σχολικό βιβλίο, την οποία θα σχολιάσουμε λίγο αργότερα βέβαια, ότι η έννοια της κρούσης, όπως δόθηκε μέχρι τώρα, μπορεί να συμπεριλάβει και φαινόμενα που τα συγκρουόμενα σωματίδια, έτσι, σε εισαγωγικά, δεν έρχονται σε επαφή. Και φέρνει σαν παράδειγμα τους πυρήνες ηλίου, ένα σωμάτιο α και κινείται προς έναν άλλο πυρήνα. Οι αλληλεπιδράσεις τους που είναι πολύ ασθενείς όταν βρίσκονται μακριά, γίνονται πολύ ισχυρές, μας λέει το βιβλίο μας, όταν τα σωματίδια πλησιάσουν. Με αποτέλεσμα πράγματι να έχουμε και εδώ απότομη αλλαγή στην κινητική τους κατάσταση. Η χρονική διάρκεια της μεταβολής της κινητικής τους κατάστασης είναι και εδώ πολύ μικρή και θα μπορούσαμε να προσομοιάσουμε το φαινόμενο αυτό με κρούση, αλλά εδώ λέει μόνο που εδώ τα σώματα δεν έρχονται σε επαφή. Είπαμε αυτό, θα το σχολιάσουμε σε λίγο. Ονομάζουμε λοιπόν κρούση και κάθε φαινόμενο του μικρόκοσμου, αυτό μας λέει το βιβλίο μας, στο οποίο τα συγκρουόμενα σωματίδια αλληλεπιδρούν με σχετικά μεγάλες δυνάμεις για πολύ μικρό χρόνο. Αυτό το φαινόμενο ονομάζεται και σκέδαση. Άρα λοιπόν σκέδαση είναι και αυτό εδώ, μάλλον στις κρούσεις εντάσσεται και αυτό εδώ το φαινόμενο που το σχολικό μας βιβλίο το ξεχωρίζει και το ονομάζει σκέδαση. Οφείλω βέβαια να ομολογήσω ότι στο κανάλι μας δεν αρέσει πολύ αυτός ο διαχωρισμός που γίνεται στο σχολικό βιβλίο, δηλαδή ότι στη σκέδαση, στο μικρό κόσμο, τα σωματίδια δεν έρχονται σε επαφή, ενώ στο μεγά κόσμο, ας πούμε, δύο μπάλες του μπιλιάρδου έρχονται σε επαφή. Για την ακρίβεια, ούτε αυτά έρχονται σε επαφή. Αποστικές είναι οι δυνάμεις που δρούν όταν πλησιάζουν πάρα πολύ κοντά και μεταβάλλουν την κινητική τους κατάσταση. Δηλαδή σε καμία περίπτωση δεν έχουμε επαφή ουσιαστικά των σωμάτων, δεν έρχεται ηλεκτρόνιο με ηλεκτρόνιο, δεν ακουμπάει ποτέ. Άρα θα λέγαμε ότι είναι ατυχής αυτός ο διαχωρισμός. Θα μπορούσαμε να πούμε ίσως ότι στο μεγά κόσμο τα σώματα φαίνονται να έρχονται σε επαφή. Ίσως θα ήταν πιο σωστό. Εν τούτης, εμείς, όπως έχουμε ξαναπεί, θα ακολουθούμε κατά γράμμα αυτά που λέει το σχολικό βιβλίο, γιατί σε αυτά εξεταζόμαστε. Θα έρθουμε τώρα να δούμε τα διάφορα είδη
κρούσης με διάφορα κριτήρια διαχωρισμού. Το πρώτο κριτήριο θα είναι αυτό που αφορά τις διευθύνσεις κίνησης των σωμάτων πριν την κρούση. Λέμε λοιπόν και ονομάζουμε κεντρική ή μετοπική την κρούση κατά την οποία τα διανύσματα των ταχυτήτων των κέντρων μάζας των σωμάτων που συγκρούονται βρίσκονται πάνω στην ίδια ευθεία. Νομίζω ότι είναι εύκολο να κατανοηθεί αυτό, και αν τα σώματα που συγκρούονται είναι σφαίρες και η κρούση τους είναι κεντρική, είναι ενδιαφέρον να γνωρίζουμε ότι και μετά την κρούση οι ταχύτητές τους θα βρίσκονται στην αρχική διεύθυνση, δηλαδή σε αυτή που ανήκουν και οι δύο ταχύτητες U1 και U2. Έκεντρη, όπως τη βλέπετε εδώ, ονομάζεται η κρούση στην οποία οι ταχύτητες των κέντρων μάζας των σωμάτων που συγκρούονται είναι παράλληλες. Εδώ θα κάνουμε κάποιες παρατηρήσεις αργότερα βέβαια, και πλάγια κρούση ονομάζεται η κρούση στην οποία οι ταχύτητες των σωμάτων βρίσκονται σε τυχαίες διευθύνσεις. Νομίζω ότι αυτό είναι ένας εύκολος διαχωρισμός αυτός. Εδώ λοιπόν θα μιλήσουμε για ένα πολύ σημαντικό φαινόμενο, την διατήρηση της ορμής στις κρούσεις. Κατά τη διάρκεια λοιπόν μιας κρούσης, οι δυνάμεις που αναπτύσσονται κατά τη διάρκεια της κρούσης, αυτές που βλέπουμε ως F1 και F2 στο σχηματάκι δεξιά, είναι πολύ μεγαλύτερες, πολύ ισχυρότερες από τις εξωτερικές δυνάμεις που δρούν κατά τη διάρκεια της κρούσης στις δύο σφαίρες. Και μας λέει το βιβλίο μας ότι επειδή η κρούση είναι ένα φαινόμενο που διαρκεί πολύ λίγο χρόνο, οι οθήσεις των εξωτερικών δυνάμεων, αν υπάρχουν, είναι αμεληταίες κατά τη διάρκεια της κρούσης. Εκείνη η λέξη όθηση είναι ένα πραγματικό φυσικό φαινόμενο, το οποίο απλά δεν το διδασκόμαστε, συμβολίζεται με ω και είναι το γινόμενο F επί δέλτα ταφ. Άρα λοιπόν όταν το ω εκείνο, η όθηση, το F επί δέλτα ταφ είναι αμεληταίο, λόγω του αμεληταίου δέλτα ταφ, έτσι, τότε μπορεί να θεωρηθεί το σύστημα μονωμένο, λέει, κατά την χρονική διάρκεια της κρούσης, η οποία είναι και πολύ μικρή χρονική διάρκεια. Επομένως, θα θεωρήσουμε ότι η ορμή του συστήματος διατηρείται. Αυτό είναι πάρα πολύ σοβαρό. Άρα λοιπόν, επειδή οι εξωτερικές δυνάμεις, το άθροισμά τους θεωρούνται 0 κατά τη διάρκεια της κρούσης, το ΔΠ προς ΔΤ είναι ίσο με το 0. Αυτό το SF εξωτερικό στον ΔΠ προς ΔΤ είναι ένας άλλος τρόπος να παρουσιάσουμε την θεμελιώδη εξίσωση της μηχανικής. Άρα λοιπόν, από αυτή βγαίνει το συμπέρασμα με το ΔΠ ίσον το 0 ή το P αρχικό ίσον με το P τελικό. Άρα, σε κάθε είδος κρούσης εμείς θεωρούμε ότι εφόσον διατηρείται σταθερή ή ολική ορμή, η ορμή του συστήματος διατηρείται. Είναι πάρα πολύ βασική φράση αυτή. Τώρα, κατά τη διάρκεια των κρούσεων, ένα μέρος της μηχανικής τους ενέργειας πιθανώς να μετατραπεί σε θερμική ενέργεια. Στην ιδανική περίπτωση που η μηχανική ενέργεια των σωμάτων δεν μεταβάλλεται με την κρούση, έτσι δεν έχουμε απώλειες προς θερμική ενέργεια θα λέγαμε, η κρούση ονομάζεται ελαστική. Άρα λοιπόν έχουμε ένα νέο διαχωρισμό πια στις κρούσεις με κριτήριο τη διατήρηση όχι της ολικής κινητικής ενέργειας. Η πρώτη κατηγορία λοιπόν είναι οι ελαστικές κρούσεις, στις οποίες η κινητική ενέργεια, η ολική πριν την κρούση, είναι ίδια με την κινητική ενέργεια μετά την κρούση. Αυτό είναι ένα ιδανικό φαινόμενο θα λέγαμε. Εξειδανικευμένο όπως λέει και εδώ πέρα. Προσεγγίζουμε όμως ως ελαστικές κρούσεις κάποιες κρούσεις σαν τις μπάλες του μπιλιάρδου, αλλά έχει και την παρατήρηση του σχολικό βιβλίο ότι στο μικρό κόσμο έχουμε κρούσεις απολύτως ελαστικές. Λοιπόν, η ανελαστική είναι η κρούση στην οποία μέρος της κινητικής ενέργειας της αρχικής των σωμάτων μετατρέπεται σε θερμότητα, εν πάση περιπτώσει, σε θερμική ενέργεια. Όταν λοιπόν η ολική ενέργεια μετά, η ολική κινητική ενέργεια μετά είναι μικρότερη από την
κινητική ολική πριν, και η πλαστική δεν είναι μια ξεχωριστή κατηγορία, είναι ανελαστική κρούση και αυτή, απλά σε αυτή την συγκεκριμένη ειδική κατηγορία ανελαστικών κρούσεων δημιουργείται συσσωμάτωμα μετά την κρούση, δηλαδή συγκολούνται τα δύο σώματα. Αυτή η κρούση λοιπόν ονομάζεται πλαστική. Και εδώ το K ολικό μετά είναι μικρότερο του K ολικού πριν. Να σημειώσουμε βέβαια εδώ ότι όλα αυτά τα οποία αναφέραμε για την κινητική ενέργεια επεκτείνονται αυτόματα στη μηχανική ενέργεια του συστήματος των δύο σωμάτων, γιατί θεωρούμε ότι η δυναμική ενέργεια κατά τη διάρκεια της κρούσης δεν μεταβάλλεται καθόλου λόγω της πάρα πολύ μικρής χρονικής διάρκειας που διαρκεί αυτό το φαινόμενο. Άρα λοιπόν, όταν αναφερόμαστε σε κινητική ενέργεια, είναι ταυτόσιμο να αναφερόμαστε και σε μηχανική ενέργεια όταν μελετάμε το φαινόμενο της κρούσης. Δηλαδή, ο διαχωρισμός αυτός στα είδη μπορεί να γίνει και με βάση την διατήρηση ή μη της ολικής μηχανικής ενέργειας, όπως το παρατηρεί και το βιβλίο μας. Πρέπει να κάνω όμως και άλλη μια παρατήρηση εδώ πέρα. Στην έκεντρη κρούση, φανταστείτε δύο σφαίρες του μπιλιάρδου που συγκρούνται έτσι στην άκρη τους, ας πούμε, όχι κεντρικά. Όλοι έχετε δει ότι μετά τη σύγκρουση οι μπιλίτσες στροβιλίζονται. Και αυτό το στροβιλισμός είναι φυσική έννοια, λέγεται στροφορμή. Όμως εσείς διδάσκεστε τη μηχανική στερεού σώματος, όπου υπάρχει αυτή η σχετική έννοια της στροφορμής σε μεταγενέστερο χρόνο. Άρα σε αυτή τη φάση δεν μπορούμε να μιλήσουμε για το τι συμβαίνει με τη στροφορμή στην έκεντρη κρούση. Όμως όταν θα φτάσουμε στη μηχανική στερεού σώματος θα κάνω μια ευάθυνση όπου θα αναφέρομαι και σε αυτό. Ας δούμε τώρα αυτή την πολύ ωραία προσομοίωση του Σιτσανλή του Ηλία, που την προσφέρει έτσι σε όλο τον κόσμο. Έχουμε δύο μπάλες, μάζας μη 1 και μη 2, και μπορούμε να δούμε εδώ στο κίτρινο πλαίσιο την ολική ενέργεια K1 και K2, ολική κινητική ενέργεια των δύο μαζών, και από κάτω την κινητική ενέργεια που έχει το καθένα πριν την κρούση. Θα το βάλουμε έτσι σε αργή προβολή να δούμε ποιο θα είναι το αποτέλεσμα. Είναι λίγο παραπάνω αργή προβολή. Ορίστε, μεταβλήθηκαν οι κινητικές ενέργειες των δύο σωμάτων, αλλά η ολική ενέργεια παρέμεινε σταθερή. Τις ίδιες μπάλες τώρα τις έβαλα να αλληλεπιδράσουν, κρουστικά θα λέγαμε. Έχω αλλάξει λίγο το συντελεστή ελαστικότητας, οπότε πάλι έχουμε μια αλλαγή κινητικής κατάστασης, αλλά κοιτάξτε εδώ κάτω, στο μπλε K1 και K2 δεν είναι πια η αρχική ενέργεια, έχουμε απώλεια ενέργειας με μορφή θερμότητας. Και η τελευταία μας περίπτωση, έχω βάλει την ελαστικότητα να είναι 0, οπότε αυτό που συμβαίνει τελικά είναι το συσσωμάτωμα. Από κάτω βλέπουμε κάποιους υπολογισμούς, ταχύτητες, κινητικές ενέργειες, ορμές. Αυτά θα πρέπει να ξέρουμε κι εμείς να τα υπολογίζουμε, χωρίς βέβαια τη χρήση απαραίτητα αυτής της προσομοίωσης. Οπότε ας πάμε στον πίνακα. Το πρόβλημα λοιπόν που έχουμε να λύσουμε είναι αυτό εδώ. Θα ξεκινήσουμε να μελετήσουμε την ελαστική κρούση δύο σωμάτων. Ας υποθέσουμε ότι αυτό εδώ το σωματάκι έχει αρχική ταχύτητα U1 και αυτό εδώ έχει U2. Μετά την κρούση, υποθέτουμε ότι έγινε κρούση, οι ταχύτητες διαμορφώνονται σε U1 τόνος και U2 τόνος. Αυτές θέλουμε να υπολογίσουμε εμείς σε σχέση με τις αρχικές.
Ποιο είναι το μαθηματικό μας και φυσικό οπλοστάσιο? Το πρώτο μας όπλο θα λέγαμε είναι η διατήρηση της κινητικής ενέργειας. Έτσι, μιλάμε για ελαστική κρούση. Αυτή διαμορφώνεται ως κάπα αρχικό ή κάπα πριν την κρούση ίσον με κάπα τελικό ή αλλιώς μετά την κρούση. Η εξίσωση αυτή γράφεται ως n δεύτερον μάζα u1 στο τετράγωνο συν μάζα 1 συν n δεύτερον μάζα 2 u2 στο τετράγωνο. Ότι αυτό θα είναι ίσο με n δεύτερον μάζα 1 επί u1 τόνος στο τετράγωνο συν 1 δεύτερο μάζα 2 u2 τόνος στο τετράγωνο. Αυτή είναι η μαθηματική εξίσωση και από εκεί και πέρα έχουμε και την αρχή διατήρησης της ορμής, γιατί η οποία διατηρείται, έχουμε πει, ορμή σε όλες τις κρούσεις, η οποία αν θεωρήσουμε ως θετική κατεύθυνση την προς τα δεξιά, μπορούμε να τη γράψουμε ως P πριν ίσον με P μετά, και η P πριν θα είναι μάζα 1 u1 μείον μάζα 2 u2. Εδώ βάζω τα μέτρα, έτσι, συν, συγγνώμη. Θεωρούμε ότι και οι δύο είναι δεξιά. Να πούμε εδώ ότι κάνουμε την παραδοχή ότι η ταχύτητα u1 είναι μεγαλύτερη από τη u2 για να μπορέσει κάποια στιγμή να την φτάσει. Και η μη 1 u1 τόνος συν μη 2 u2 τόνος. Το ότι υπέθεσε ότι οι ταχύτητες αυτές θα είναι προς τα δεξιά όλες είναι χωρίς βλάβη της γενικότητας. Αυτά τα u1, u2, u1 τόνος και u2 τόνος είναι αλγεβρικές τιμές, δηλαδή έχουν πρόσημο μέσα τους, οπότε ανά πάσα στιγμή αυτά μπορούν να αντικατασταθούν με το πρόσημά τους και να μας δώσουν τα πρόσημά τους. Θα το εξηγήσω αργότερα με τα αποτελέσματα αυτό. Αυτές λοιπόν είναι οι δύο σχέσεις που έχουμε. Παίρνουμε λοιπόν την σχέση 1 και την δουλεύουμε κάπως μαθηματικά. Είναι σύστημα εξισώσεων, έτσι, αυτό πρέπει να το λύσουμε. Λοιπόν, για λόγους ταχύτητας, εδώ σας λέω ότι διώχνω κατευθείαν όλα τα n δεύτερον. Έτσι. Πώς το κάνουμε αυτό? Πολλαπλασιάζοντας τα πάντα όλα με το 2. Οπότε θα κάνω μερικές μετακινήσεις στα διάφορα μέλη. Θα ξεκινήσω λοιπόν στο πρώτο μέλος, σε αυτό εδώ, θα φέρω τούτο εδώ. Ενώ σε αυτό εδώ θα πάω αυτό. Να το κάνουμε αναλυτικά, γιατί καμιά φορά όλοι θεωρούμε ότι αυτά είναι εύκολα και καμιά φορά οι μαθητές δυσκολεύονται. Μείον λοιπόν μη 2 u2 τόνος στο τετράγωνο ίσον με μη 1 u1 τόνος στο τετράγωνο μείον μάζα 1 u1 στο τετράγωνο. Τώρα θα βγάλω κοινό παράγοντα το μη 2 και μέσα θα μείνει u2 στο τετράγωνο μείον u2 τόνος στο τετράγωνο, ότι αυτό είναι ίσο με μη 1 u1 τόνος στο τετράγωνο μείον u1 τετράγωνο. Μέσα στις παρενθέσεις έχει δημιουργηθεί η λεγόμενη διαφορά τετραγώνων σαν ταυτότητα, έτσι, την οποία τη θυμίζουμε λιγάκι. Είναι α στο τετράγωνο μείον β στο τετράγωνο, είναι α μείον β, έτσι, από τα μαθηματικά μας είναι αυτό, προς α συν β. Οπότε την εφαρμόζω αυτή την ταυτότητα εγώ εδώ πέρα και έχω μάζα 2 επί u2 μείον u2 τόνος επί u2
συν U2 τόνος, ότι αυτό είναι ίσο με μάζα 1 επί U1 τόνος μείον U1 προς U1 τόνος συν U1. Ας την ονομάσουμε αυτή τη σχέση 2. Αλλάζω τώρα λίγο χρώμα για να μας είναι λίγο πιο εύκολο και πάμε να δουλέψουμε αυτή εδώ τη σχέση. Να τη μετακινήσουμε λιγάκι, εννοώ μαθηματικά. Με την ίδια λογική θα κινηθούμε. Θα πάμε το μη 1, έτσι, μη 1 το κρατάμε στο πρώτο μέλος και φέρνουμε αυτό εδώ πέρα, οπότε έρχεται με μείον και έχουμε U1 μείον U1 τόνος, ενώ στο δεύτερο μέλος είναι η μάζα 2 επί U2 τόνος που υπάρχει και έρχεται και αυτό εδώ με μείον, έτσι, μείον, άρα U2 τόνος μείον U2. Ας την ονομάσουμε αυτή τη σχέση 3. Μετακινήσουμε λίγο και τον πίνακα. Έχουμε αυτές εδώ τις δύο σχέσεις. Για να συνεχίσουμε το σύστημά μας θα πρέπει να διαιρέσουμε κατά μέλη τα δύο συστήματα. Αυτό μαθηματικά δεν είναι τόσο απλοϊκό όσο παρουσιάζεται στο σχολικό βιβλίο. Για να διαιρέσουμε το 2 με το 3 κατά μέλη θα πρέπει να είμαστε βέβαιοι ότι αυτοί εδώ οι όροι δεν είναι 0. Γιατί λίγο μαθηματικά θα πρέπει να είμαστε κάπως αυστηροί. Δεν το σχολιάζει αυτό το βιβλίο, αλλά εμείς πρέπει να το πούμε. Για αν αυτό, δηλαδή πρέπει να τα θέσουμε αυτά ότι είναι διαφορετικά, ότι το U1 είναι διαφορετικό του U1 τόνος και το U2 είναι διαφορετικό του U2 τόνος. Αυτό τι σημαίνει επί της ουσίας, έτσι, ότι έλαβε χώρα κάποια κρούση. Αν η U1 παραμένει U1 τόνος και η U2 παραμένει U2 τόνος, τι θα έχει συμβεί? Ουσιαστικά αυτές οι δύο δεν θα έχουν ποτέ αλληλεπιδράσει. Έτσι, θα έχει μείνει η κατάσταση, δηλαδή, εάν ήταν όλα ίσα, σαν την κατάσταση που είναι πριν την κρούση. Δεν είναι βλακώδες μαθηματικά αυτό. Πριν την κρούση, βεβαίως διατηρείται η ορμή και η κινητική ενέργεια των σφαιρών. Δεν είναι παραλογισμός, λοιπόν. Άρα συνεχίζουμε εμείς με αυτές εδώ τις δύο παραδοχές και διαιρούμε τη σχέση 2 προς τη σχέση 3. Όταν θα διαιρέσουμε αυτές τις δύο σχέσεις, αυτό που θα γίνει θα είναι, ας πάμε, τις έχω γράψει ανάποδα και μπορεί κάποιος να μπερδευτεί λιγάκι. Ας πούμε, για να μην μπερδευτείτε, θα κάνω έναν κόπο και την U3 θα την γράψω ανάποδα. Δεν με πειράζει, προκειμένου να φαίνεται λίγο πιο ωραία στο μάτι, ότι αυτό είναι μη 1 προς U1 μείον U1 τόνος. Έτσι, αυτή είναι η 3 τώρα. Τις άλλαξα τα μέλη. Λοιπόν, και το έκανα αυτό για να έχω στο ίδιο μέλος αυτά που θέλω. Αν διαιρέσω λοιπόν αυτό εδώ με αυτό εδώ, αυτό που θα συμβεί θα είναι να φύγουν οι μάζες και να φύγουν και αυτές εδώ οι σχέσεις. Οπότε σαν αποτέλεσμα, προσοχή όμως, εδώ αυτές οι δύο είναι αντίθετες. U2 μείον U2 τόνος, ενώ κάτω είναι U2 τόνος μείον U2. Άρα αυτό που θα μου μείνει θα είναι ένα μείον αυτό εδώ πέρα το πράγμα. Άρα θα είναι μείον, δεν με επηρεάζει και το μείον γιατί θα βγει το ίδιο και στο δεύτερο μέλος και θα φύγει. Ενώ διαιρώντας αυτό το κομματάκι εδώ με τούτο, θα φύγουν αυτό το μέλος, έτσι θα φύγουν αυτά τα δύο. Αυτό με αυτό θα φύγει, αλλά είναι αντίθετα, θα αφήσουν ένα μείον είπαμε. Οπότε δεν είναι δηλαδή απαραίτητα να είστε τόσο προσεκτικοί πώς θα το λύσει το σύστημα, και εκείνο το μείον που βγήκε και πολλαπλασιάζοντας με το μείον 1 πολύ εύκολα φεύγει και βγάζουμε μια πάρα πολύ βασική σχέση, η οποία αναφέρεται και στο σχολικό βιβλίο ως αποτέλεσμα του συστήματος, της λύσης αυτού του συστήματος.
Αλλάζω πάλι χρώμα του στυλό για να φαίνεται πιο ωραία η λύση και τώρα θα επιχειρήσουμε να λύσουμε το σύστημα αυτής εδώ με αυτή εδώ. Υπάρχουν πολλοί τρόποι να λυθεί και με μέθοδο αντιθέτων συντελεστών μπορεί να πάει κάποιος, αλλά η πιο ασφαλής κίνηση, αν δεν θέλετε να μπλέξετε, είναι να χρησιμοποιήσουμε τη μέθοδο της αντικατάστασης. Ας πούμε ότι από την τέταρτη εξίσωση θέλουμε να ξεφορτωθούμε το U2 τόνος, ώστε η πάνω να διαμορφωθεί ως προς το U1 τόνος. Είπαμε ότι αυτά που ψάχνουμε είναι το U1 τόνος και το U2 τόνος σε σχέση με τα αρχικά. Άρα ας ξεφορτωθούμε πρώτα αυτό εδώ πέρα. Άρα θα λύσουμε την 4 ως προς U2 τόνος, η οποία θα είναι U1 τόνος και U1 μείον U2. Πάμε λοιπόν τώρα να αντικαταστήσουμε στη σχέση αυτή εδώ, αυτό εδώ το αποτέλεσμα που βγάλαμε. Οπότε έχουμε ότι η σχέση 3 συνεπάγεται μη2, αντικαθιστώ το U2 τόνος με U1 τόνος και U1 μείον U2, έχει κι άλλο ένα μείον U2 εδώ πέρα, οπότε γίνεται μείον 2 φορές το U2 και ότι αυτό είναι ίσο με μη1 εδώ U1 μείον μη1 U1 τόνος. Τα βγάζω λίγο σιγά σιγά από τις παρενθέσεις γιατί θα χρειαστεί να αλληλεπιδράσουν. Τώρα κάνω και εδώ τις επιμεριστικές, μη2 επί U1 τόνος και μάζα 2 επί U1 μείον μάζα 2 μείον 2 φορές μάζα 2 επί U2 είναι μάζα 1 U1. Είναι λίγο μπελαλίδικο αυτό το σύστημα γιατί είναι μηγραμμικό και παίρνει λίγο χρόνο. Τώρα φέρνω στο πρώτο μέλος ό,τι έχει να κάνει με το U1 τόνος, αφού αυτό ψάχνω. Έτσι, οπότε έχω U1 τόνος εδώ και εδώ. Ερχόμενο στο πρώτο μέλος, αυτό θα γίνεται μάζα 1 και μάζα 2, βγάζω κοινό παράγοντα, επί U1 τόνος και στο δεύτερο μέλος έχουμε όλα τα υπόλοιπα. Μάζα 1 U1 μείον, αυτό έρχεται και γίνεται μείον μάζα 2 U1 και αυτό που είναι μείον εκεί πέρα το 2 γίνεται συν 2 μάζα 2 U2. Να μετακινήσουμε πάλι λίγο την οθόνη. Ωραία. Λοιπόν, οπότε ισοδυναμία και διαιρούμε ως προς το U1 τόνος. U1 τόνος λοιπόν είναι εδώ, βγάζω κοινό παράγοντα το U1 από τα δύο πρώτα, έτσι, οπότε έχουμε μάζα 1 μείον μάζα 2 επί U1 συν 2 μάζα 2 προς U2 προς μάζα 1 και μάζα 2. Και για να το γράψω έτσι να είναι πιο ίδιο με το σχολικού, σπάω το κλασματάκι εδώ στη μέση και έχω U1 τόνος ίσον μάζα 1 μείον μάζα 2 προς μάζα 1 συν μάζα 2 επί U1 συν 2 φορές το μάζα 2 προς μάζα 1 συν μάζα 2 επί U2. Αυτή είναι μια σχέση, έτσι, που συνδέει τι? Συνδέει την ταχύτητα της πρώτης μπάλας μετά την κρούση σε σχέση με τι? Με τις μάζες που υπάρχουν και τις ταχύτητες που υπάρχουν πριν την κρούση. Άρα είναι μια πάρα πολύ βασική σχέση αυτή. Και επίσης με τον ίδιο τρόπο, έτσι, θα το κάνω γιατί καμιά φορά έτσι μας φαίνονται όλα πάρα πολύ εύκολα και μπορεί ο μαθητής να δυσκολευτεί. Θα δείξω
και την σχέση που βγάζει την U2 τόνος. Για να την δείξω αυτή τη σχέση, όποιου του φαίνεται πάρα πολύ εύκολο, μπορεί να το προσπεράσει αυτό. Θα σβήσω αυτή εδώ, έτσι, η οποία την είχαμε φτιάξει για να βρούμε την U1 τόνος. Εδώ στόχος μας, είπαμε, στη φάση αυτή να βρούμε τη U2 τόνος, οπότε θα λύσουμε ως προς U1 τόνος αυτή τη φορά και θα την πετάξουμε έξω τη U1 τόνος από το σύστημα. Ως εξής. Η 4 λοιπόν συνεπάγεται U1 τόνος είναι ίσο, έτσι. Αυτό ας πούμε ότι το έχω στο ένα μέλος, γίνεται U2 και U2 τόνος μείον U1. Αντέστρεψα λιγάκι, έτσι. U1 τόνος, αυτό εδώ δηλαδή, το είναι στο ένα μέλος, είναι ό,τι είναι αυτό εδώ και αυτό έρχεται προς τα εκεί με μείον. Οπότε να η σχέση 4 και εμείς τώρα θέλουμε να λύσουμε το σύστημα της σχέσεως αυτής εδώ πέρα με αυτή εδώ. Πάλι τα ίδια, αλλάξουμε λίγο χρώμα, βάλουμε λίγο κάτι πιο φωτεινό. Λοιπόν, οπότε έχουμε το μη2, έτσι, η σχέση 3 συνεπάγεται ότι το μη2 v2 τόνος μείον μη2 επί u2 είναι ίσον με μη1 και εδώ έχουμε u1 και θα αφαιρέσουμε το u1 τόνος, δηλαδή ό,τι υπάρχει εδώ πέρα θα το αφαιρέσουμε. Γίνεται μείον u2 μείον u2 τόνος συν μείον το μείον συν u1. Συνεπάγεται λοιπόν, ας το πάω λίγο πιο γρήγορα, είναι μη2 με λίγο χειρότερα γράμματα, μείον μη2 u2 ίσον, αυτό κάνει 2 φορές εδώ το u1, άρα είναι 2 φορές το μάζα 1 u1 συν, μάλλον μείον μάζα 1 u2 μείον μάζα 1 u2 τόνος. Και τώρα αυτά που μας ενδιαφέρουν, δηλαδή το u2 τόνος, τα μαζεύω όλα στο πρώτο μέλος. Εδώ βλέπουμε ότι έχουμε u2 τόνος και εδώ u2 τόνος. Όταν έρθει στο πρώτο μέλος γίνεται μάζα 1 και μάζα 2 επί u2 τόνος και όλα τα υπόλοιπα θα πάνε στο δεύτερο μέλος. Θα γίνουν 2 μάζα 1 u1 και εδώ το u2 θα βγει κοινός παράγοντας από αυτό και από αυτό, το οποίο θα έχει έρθει όμως στο δεύτερο μέλος και το μάζα 2 θα έχει γίνει συν. Οπότε θα βγάλουμε εδώ πέρα συν μάζα 2 μείον μάζα 1 επί το u2. Θα μετακινήσουμε λίγο και τον πίνακα εδώ. Και το u2 τόνος θα είναι, διασπάω και το κλάσμα κατευθείαν, μη2 μείον μη1, γράφω αυτό πρώτα, προς μη1 συν μη2, αυτό γράφω πρώτο, επί u2 συν 2 φορές το μη1 προς μάζα 1 και μάζα 2 επί u1. Αυτή είναι και η δεύτερη σχέση. Άρα έχουμε στα χέρια μας και τις δύο λύσεις του συστήματος αυτού. Έχουμε και τη u1 τόνος και τη u2 τόνος σε σχέση με τις αρχικές ταχύτητες u1 και u2. Εδώ θα κάνουμε τη σημαντικότατη παρατήρηση ότι όλες αυτές είναι αλγεβρικές τιμές. Δηλαδή, αν κατά την επίλυση του συστήματος βάλουμε τα νούμερα, μας βγει το u2 τόνος αρνητικό, πάει να πει ότι τελικά εκκινήθηκε προς τα αριστερά. Πώς θα γινόταν αυτό? Θα μπορούσε το u2 από την αρχή να κινείται προς τα αριστερά και να μην είναι όλα προς τα δεξιά όπως το δείξαμε. Να ήταν το u2 δηλαδή εδώ πέρα, να ήταν αρνητικό, μείον 8 ξέρω εγώ μέτρα ανά σεκόντ. Έτσι, όλα αυτά έχουν κατεύθυνση, αυτά τα u1, u2
U1 τόνος, U2 τόνος. Έτσι, είναι αλγεβρικές τιμές, είναι με τα πρόσημά τους μέσα. Τώρα θα μελετήσουμε μερικές ειδικές περιπτώσεις και η πρώτη ειδική περίπτωση που θα μελετήσουμε θα είναι οι δύο μάζες να είναι ίσες, δηλαδή η μάζα 1 να είναι ίση με τη μάζα 2. Τότε, βάσει αυτών των τύπων τους οποίους αποδείξαμε πριν, αυτά εδώ, το μ1 μείον μάζα 2 και το μάζα 2 μείον μάζα 1 θα γίνει 0, οπότε θα μηδενιστούν όλα αυτά εδώ τα κλάσματα και θα έχουμε σε αυτή την περίπτωση ότι το U1 τόνος, η ταχύτητα δηλαδή του U μετά την κρούση, θα είναι 2 φορές το μάζα 2 επί μάζα 1 συ μάζα 2. Στη θέση του μάζα 1 θα βάλω την ίση της μάζα 2, άρα θα γίνει μάζα 2 και μάζα 2 επί U2, δηλαδή αυτό θα γίνει 2 μάζα 2 προς 2 μάζα 2 επί U2, άρα σαν τελικό συμπέρασμα θα βγάλουμε ότι το U1 τόνος θα είναι ίσο με το U2. Έτσι αυτό σημαίνει ότι τα δύο σωματάκια αυτά αντίλαξαν μεταξύ τους ταχύτητες. Το ίδιο θα γίνει, να αλλάξουμε λίγο χρώμα, και για το U2 τόνος. U2 τόνος λοιπόν θα είναι ίσο με 2 φορές το μάζα 1 και στη θέση του μάζα 1, του μάζα 2 συγγνώμη, θα βάλω μάζα 1, την ίση της, συν μάζα 1 επί U1. Άρα λοιπόν θα έχω 2 φορές μάζα 1 προς 2 φορές μάζα 1 επί U1, άρα σαν συμπέρασμα αυτό κάνει 1, έτσι. Οπότε σαν συμπέρασμα το U2 τόνος θα είναι ίσο με το U1, άρα λοιπόν σε αυτή την περίπτωση το ένα σώμα παίρνει την ταχύτητα του άλλου. Η επόμενη ειδική περίπτωση, όπως την εξετάζει το βιβλίο μας, είναι να είναι η U2, η ταχύτητα, δηλαδή δεύτερη μάζα, να είναι ακίνητη. Έτσι, έχουμε τις δύο μάζες και η δεύτερη θα είναι ακίνητη, U2. Τότε μπορούμε να συμπεράνουμε πάρα πολύ εύκολα από τους τύπους αυτούς που έχουμε, ότι αυτό εδώ το κλάσμα θα μηδενιστεί και αυτό εδώ το κλάσμα θα μηδενιστεί και αυτό. Οπότε σαν αποτέλεσμα θα έχουμε ότι το U1 τόνος θα είναι μάζα 1 μείον μάζα 2 προς μάζα 1 συν μάζα 2 επί U1 και το U2 τόνος θα είναι 2 φορές μάζα 1 μάζα 1 συν μάζα 2 επί U1. Δηλαδή όλα και οι δύο ταχύτητες μετά την κρούση εξαρτάται φυσικά μόνο από την ταχύτητα U1. Συνεχίζουμε λοιπόν με την περίπτωση που αναφέρει μετά ακριβώς το σχολικό βιβλίο, ότι στην περίπτωση που έχουμε την μάζα 2, δηλαδή τη δεύτερη μάζα, να είναι ακίνητη, όπως είπαμε προηγουμένως, δηλαδή υποπίπτουμε στην προηγούμενη ερώτηση με αυτούς εδώ τους τύπους να ισχύουν, αλλά το μάζα 2 να είναι πολύ μεγαλύτερο από το μάζα 1, έτσι το συμβολίζουμε αυτό εδώ, για να δούμε τι θα γίνει. Θα διαιρέσω και τον αριθμητή και τον παρονομαστή του πρώτου κλάσματος με μάζα 2 και εδώ το ίδιο. Το μάζα 2 προς μάζα 2 κάνει μονάδα. Το μη 1 προς μη 2, έτσι, κάθε ένα από αυτά τα κλάσματα, επειδή αυτό εδώ είναι πολύ μεγαλύτερο από το μη 1, τότε αυτά το κλάσμα θα τίνει, όπως λέμε στα όρια, στο 0. Άρα αυτό εδώ θα τίνει στο 0, ομοίως αυτό εδώ θα είναι σαν να είναι 0, εδώ ξέχασα και το μάζα 2, οπότε αυτό κάνει 1. Τελικά, αν κάνουμε αυτές τις πράξεις, 0 μείον 1 μείον 1 στον αριθμητή, 1 στον παρονομαστή, βγάζω το συμπέρασμα ότι το U1 τόνος θα είναι ίσον με μείον U1.
Δηλαδή τι θα έχει συμβεί, η ταχύτητα του πρώτου σώματος θα αναστρέψει, θα γυρίσει προς τα πίσω. Πάμε λίγο πιο κάτω να βλέπουμε και τον τύπο. Λοιπόν, πάω σε αυτόν εδώ τον τύπο τώρα, τον δεύτερο, αυτόν εδώ, και κάνω ακριβώς το ίδιο. U2 τόνος λοιπόν είναι ίσον με 2 μάζα 1 προς μάζα 2, μάζα 1 προς μάζα 2 και μάζα 2 προς μάζα 2 και όλο αυτό επί U1. Αυτό εδώ το κλασματάκι είπαμε τίνει στο 0, καθώς και αυτό εδώ, και αυτό είναι μονάδα. Άρα λοιπόν βγάζουμε σαν συμπέρασμα ότι το U2 τόνος είναι ίσον με το 0. Συνεπώς η δεύτερη σφαίρα θα παραμείνει ακίνητη, δεν θα επηρεαστεί από την κρούση της πρώτης επάνω της, ενώ η πρώτη θα είναι σαν να χτυπάει ένα μπαλάκι στον τοίχο και να γυρίζει προς τα πίσω. Ας πάμε λοιπόν τώρα και στην περίπτωση της πλάγιας κρούσης σε τοίχο, σε πολύ μεγάλη μάζα. Ας θεωρήσουμε ότι η αρχική ταχύτητα του σώματός μας αυτού εδώ είναι έτσι, U1. Έτσι, αυτή μπορούμε να την αναλύσουμε σε δύο συνιστώσεις, στην U1 χ και στη U1 ψ. Αυτή η μπιλίτσα θα συνεχίσει την πορεία της, θα χτυπήσει εδώ στον τοίχο, έτσι. Θα δεχτεί μια δύναμη εδώ από τον τοίχο, η οποία θα είναι προς τα εδώ, έτσι. Κάθετη δύναμη, και μετά θα ανακλαστεί έτσι προς τα πάνω και με ίδια αγώνια, και ας πάρουμε μια άλλη θέση εδώ τυχαία, εδώ την πύλα, όπου ουσιαστικά τι θα έχει συμβεί. Η U1χ, η συνιστόσα που είναι κάθετη προς τον τοίχο, σύμφωνα με αυτά που είπαμε προηγουμένως, είναι σαν να χτυπάει σε ακίνητο εμπόδιο. Συνεπώς αυτό που θα συμβεί θα είναι να γυρίσει τελείως προς τα εδώ και να είναι αυτή εδώ η U1 χ τόνος. Η συνιστόσα U1 ψ δεν θα επηρεαστεί καθόλου από την κρούση στον τοίχο. Ταυτίζεται με U1 ψ τόνος, είναι ίδια, λόγω του γεγονότος ότι στον άξονα αυτόν τον ψ δεν ασκείται καμία δύναμη, έτσι, άρα δεν ασκείται καμία όθηση όπως είπαμε, αυτό είναι εκτός ύλης, F επί δελτα T, καμία όθηση, και δεν μεταβάλλεται η ορμή της, άρα και η ταχύτητά της σε αυτό τον άξονα. Άρα λοιπόν η τελική ταχύτητα εδώ πέρα θα είναι αυτό εδώ το διανυσματάκι, το U1 θα λέγαμε τόνος. Να δούμε τώρα τι συμβαίνει και με τα μέτρα των ταχυτήτων. Η U1, έτσι, αρχικά ήταν η τετραγωνική ρίζα, από ό,τι ξέρουμε, του U1 χ στο τετράγωνο και U1 ψ στο τετράγωνο, ενώ το μέτρο της U1 τόνος θα είναι U1 χ τόνος στο τετράγωνο και U1 ψ τόνος στο τετράγωνο. Όμως από ό,τι είπαμε, αυτό εδώ με αυτό είναι εντελώς ίδιο, και το U1 χ σαν μέτρο, έτσι, είναι ίσο το μέτρο του με το U1 χ τόνος. Μπορούμε να πούμε ότι το U1 χ τόνος είναι αντίθετο από αυτό εδώ, αν βάλουμε τις αλγεβρικές τιμές. Ό,τι και να βάλουμε όμως, επειδή αυτά εδώ υψώνονται στο τετράγωνο και αυτό εδώ το μείον δεν έχει καμία σημασία, άρα μπορούμε να βγάλουμε σαν συμπέρασμα ότι ουσιαστικά το μέτρο, έτσι, της U1 είναι ίσο με το μέτρο της U1 τόνος.
Ας ονομάσουμε τώρα αυτή εδώ τη γωνία εδώ π και να την πούμε ότι είναι γωνία πρόσπτωσης και ότι αυτή εδώ α είναι η γωνία ανάκλασης. Έτσι, εάν πάμε σε αυτό εδώ το τριγωνάκι εδώ, αυτή εδώ η π έρχεται και εδώ, έτσι, ως εντός εναλλάξ, και αν πάρουμε το ημίτονο της γωνίας π, σε αυτό το τριγωνάκι εδώ που σχηματίζεται, είναι η απέναντι πλευρά που είναι η u1 ψ προς την υποτείνουσα, η οποία είναι η u1. Αντιστοίχως, να το μεταφέρουμε λίγο πιο κάτω, να βάλουμε και ένα άλλο χρώμα, το ημίτονο της γωνίας α είναι u1 ψ τόνος, έτσι, η α έρχεται και μπαίνει εδώ ως εντός, εκτός και επί τα αυτά μέρη που λέμε στην γεωμετρία, και το ημίτονο της είναι η απέναντι κάθετη πλευρά που είναι το u1 ψ τόνος προς u1 τόνος. Πριν από λίγο όμως αποδείξαμε ότι αυτό είναι ίσο με αυτό, είπαμε μάλλον, και αποδείξαμε ότι αυτό είναι ίσο με αυτό. Συνεπώς αυτά τα ημίτονα είναι ίσα και επειδή οι γωνίες αυτές ανήκουν, μπορεί να είναι από 0 έτσι ως π δεύτερα, δεν μπορεί να ανήκουν κάπου διαφορετικά, θα βγάζουμε το συμπέρασμα ότι η γωνία π είναι ίση με τη γωνία α, δηλαδή η γωνία πρόσπτωσης είναι ίση με τη γωνία ανάκλασης σε αυτό εδώ το φαινομενάκι που μελετάμε, την πλάγια πρόσκρουση μιας σφαίρας επάνω σε ακίνητο τοίχο. Έχουμε μερικές αμφιβολίες λίγο πάνω σε αυτό το δόσιμο από το σχολικό βιβλίο, το οποίο θα κάνουμε παρακάτω σε εμβάνθηση, όποιος θέλει μπορεί να το δει. Ας δούμε τώρα τι γίνεται στην περίπτωση μιας πλάγιας κρούσης. Ας πούμε ότι η μπλε σφαίρα έχει μια αρχική ταχύτητα, αυτήν εδώ, την u1, και η κόκκινη έχει αυτή εδώ τη u2. Γίνεται εδώ η κρούση, έτσι, σε αυτό εδώ το σημείο, και μετά η καθεμία φεύγει με διαφορετική ταχύτητα. Ας πούμε ότι αυτή εδώ έχει την u1 τόνος και αυτή εδώ έχει την u2 τόνος. Αυτά είναι διανύσματα. Οπότε, σε αυτή την περίπτωση αυτό που μας συμφέρει να κάνουμε είναι να πάρουμε την αρχή διατήρησης της ορμής στους δύο άξονες χ και ψ. Η π λοιπόν αρχική, ολική αρχική, είναι η P1 και P2. Αν πάρουμε τους άξονες έτσι, προφανώς χ και ψ, και θα αναλύσουμε την κάθε ταχύτητα, οπότε αυτή θα είναι η u2 χ και αυτή εδώ θα είναι η u2 ψ. Ομοίως και εδώ, αυτή εδώ θα είναι η u1 χ και αυτή εδώ προς τα κάτω θα είναι η u1 ψ. Τότε η αρχική ορμή, έτσι, στον άξονα των χ θα είναι μάζα 1, ας πούμε ότι αυτή είναι η πρώτη μάζα και αυτή είναι η δεύτερη μάζα, μάζα 1 επί u1 χ συν μάζα 2 επί u2 χ. Και επίσης στον άξονα των ψ εύκολο είναι μη 1 u1 ψ συν
μη 2 u2 ψ. Τώρα, μετά την κρούση θα έχουμε διατήρηση της ορμής στον κάθε άξονα, οπότε αυτό εδώ θα είναι και ίσο με μάζα 1 u1 τόνος χ και μάζα 2 u2 τόνος χ, και αυτό από κάτω θα είναι μάζα 1 u2 τόνος χ ψ, συγγνώμη, ας το μου τζουρώσω λίγο, δεν πειράζει, και μη 2 u2 τόνος ψ. Τα μπερδέψαμε λίγο εδώ, αυτό είναι, να το σβήσω τελικά, οπότε είναι u1 τόνος ψ και u2 τόνος ψ. Αυτά θα τα εφαρμόσω και σε ασκήσεις, θα τα δείτε σε παραδείγματα που θα κάνω στο επόμενο βίντεο. Αυτός ο τρόπος συμφέρει σε αυτή την περίπτωση. Βέβαια θα μπορούσαμε να συνθέσουμε τις δύο ορμές πριν με τον νόμο των συνημιτώνων και να κάνουμε την ίδια δουλειά και στην κρούση μετά. Αυτό θα το προτιμήσουμε σε πλαστική πλάγια κρούση, θα τη δείξω αμέσως μετά. Ας πούμε τώρα ότι δημιουργείται συσσωμάτωμα μετά την κρούση. Αυτή έχουμε μια ταχύτητα εδώ πέρα u1, να μην βάλω τα βελάκια από πάνω για συντομία, και εδώ έχουμε μια u2, ας πούμε εδώ θα έχουμε μια p1, έτσι, αρχική, και εδώ θα έχουμε μια p2. Αυτή καλό είναι αυτή την συνολική εδώ ορμή, η οποία διατηρείται στην πλαστική κρούση και είναι και το μόνο μέγεθος που διατηρείται, γιατί η κινητική ενέργεια δεν διατηρείται, είναι βασικό μέγεθος. Εδώ θα στηριχτούμε αντί να λύσουμε την άσκηση. Ας πούμε ότι αυτή είναι η P ολικό, βάλουμε και ένα διάλυσμα πριν την κρούση, και ας υποθέσουμε ότι αυτή εδώ η γωνία που σχηματίζουν η P1 και P2 είναι φ, τότε θα χρησιμοποιήσουμε τον τύπο ότι η P ολικό πριν είναι η τετραγωνική ρίζα του P1 τετράγωνο και P2 τετράγωνο και 2 φορές P1 P2 επί το συνημίτονο αυτής εδώ της γωνίας. Να δούμε τώρα τι θα κάναμε αν στα δεδομένα τα ζητούμενα εμπλέκεται και αυτή η γωνία, που είναι πάρα πολύ πιθανό. Εδώ λοιπόν θα φέρουμε το P1, έτσι, είναι ελεύθερο διάγνωσμα, μπορεί να έρθει εδώ πέρα, και να σας δείξω λίγο το νόμο των ημιτώνων. Αυτή εδώ ας πούμε η γωνία, ας την πούμε ω, και αυτή εδώ η γωνία βλέπετε ότι είναι και αυτή εδώ φ. Έτσι, είναι εντός, εκτός και επί τα αυτά μέρη με αυτή εδώ τη φ. Οπότε η φ συν ω είναι π. Το ημίτονο αυτών των γωνιών είναι ίδιο, δηλαδή το ημίτονο της γωνίας ω είναι ίδιο με το ημίτονο της γωνίας φ, έτσι, από την τριγωνομετρία. Και ο νόμος των ημιτώνων λέει ότι ας πούμε ότι έχουμε την P1 εδώ πέρα, απέναντί της είναι η γωνία θ, οπότε P1 προς ημίτονο της γωνίας θ είναι η P ολικό, που απέναντί της έχει τη γωνία ω, αλλά είπαμε το ημίτονο αυτινής είναι ίδιο με το ημίτονο της γωνίας φ, οπότε να ένας χρήσιμος τύπος, ο οποίος δυστυχώς είναι και εκτός ύλης στο γυμνάσιο, που λέγεται νόμος ημιτώνων. Μπορούμε να τον χρησιμοποιήσουμε για αυτή την ανάλυση του αυτού τέτοιων εδώ προβλημάτων. Περισσότερα γι' αυτό θα κάνουμε όταν θα κάνουμε παραδείγματα. Να συμπληρώσω κιόλας εδώ λιγάκι, να σβήσω αυτό, ότι έτσι το τελικό διάγνισμα της ορμής θα είναι έτσι εδώ πέρα, όπου μη μεγάλο είναι μάζα 1 και μάζα 2 και μια
κοινή ταχύτητα VOC. Ας μελετήσουμε τώρα τι γίνεται κατά τη διάρκεια της επαφής στην κεντρική ελαστική κρούση. Πριν την κρούση έχουμε στο στιγμιότυπο 1 τα σώματα όπως τα δείχνουμε με ταχύτητας U1 και U2. Όταν αρχίζει η επαφή αρχίζουν και αναπτύσσονται αυτές οι δυνάμεις εσωτερικές στην κρούση F και F, έτσι, δράση-αντίδραση. Η U1, η ταχύτητα αρχίζει και μειώνεται καθώς αρχίζει παραμόρφωση ή ανεπαίσθητη μεν αλλά υπαρκτή της κόκκινης σφαίρας, ενώ η U2 αρχίζει και μεγαλώνει. Κάποια στιγμή, μικραίνει μία, μεγαλώνει άλλη, θα φτάσουν να εξισωθούν. Από εκείνο το σημείο και μετά, η μαύρη σφαίρα θα αρχίσει να έχει μεγαλύτερη ταχύτητα από την κόκκινη, οπότε θα ξεφύγει προς τα δεξιά, να το πούμε έτσι, έχει μεγαλύτερη ταχύτητα. Συνεπώς, η στιγμή της μέγιστης παραμόρφωσης είναι αυτή που οι ταχύτητες τους των δύο σφαιρών είναι ίσες και μετά την κρούση αποδίδονται οι κανονικές ταχύτητες, αυτές που έχουμε δώσει από το τυπολόγιο. Τώρα, καθ' όλη τη διάρκεια αυτών των 4 στιγμιοτύπων ισχύει φυσικά η αρχή διατήρησης της ορμής. Δεν θα μπορούσε να μην ισχύει, έτσι. Οπότε θα έχουμε μη1, U1, αλγεβρικές τιμές, τώρα εντάξει είναι προς τα δεξιά αυτές, μη2, U2, θα είναι ίση με μη1, U, στην κοινή ταχύτητα, συν μη2, U, και μετά θα ισχύει το γνωστό U1 τόνος συν μη2, U2 τόνος. Όσο αναφορά τις κινητικές ενέργειες, έτσι, στην αρχή θα έχουμε K1 και K2, όπου K1 εν δεύτερον MU1 τετράγωνο, έτσι, K2 εν δεύτερον μάζα 2U2 τετράγωνο. Τη στιγμή της μέγιστης παραμόρφωσης, εδώ πέρα, θα έχουμε εν δεύτερον, 2 φορές δηλαδή, εν δεύτερον μάζα 1 και μάζα 2 επί την κοινή ταχύτητα U τετράγωνο, και μετά θα έχουμε K1 τόνος και K2 τόνος, τα γνωστά εν δεύτερον MU1 δίστονο στο τετράγωνο και εν δεύτερον MU2 δίστονο στο τετράγωνο. Εδώ όμως, σε αυτή τη φάση, εκτός από την κινητική ενέργεια, δεν αρκεί να περιγράψει ενεργειακά το φαινόμενο αυτό, να βάλω εδώ ας πούμε τις τελικές. Εδώ θα πρέπει να προσθέσουμε ότι και μια ενέργεια ελαστικής παραμόρφωσης, μηχανική ενέργεια. Για την ακρίβεια, αυτή η ενέργεια έχει χαρακτήρα δυναμικής ενέργειας. Ας πούμε τώρα το θεματάκι που σας υποσχέθηκα πριν, που είναι ένα πρόβλημα εδώ στις διατυπώσεις και του βιβλίου του σχολικού αλλά και τις δικές μας που κάνουμε πριν, για να καταλήξουμε ότι η μπίλια σε αυτή εδώ την περίπτωση που κρούει ένα σώμα ακίνητο πολύ μεγάλης μάζας αναστρέφουσε στην καταταχύτητά του, χρησιμοποιήσαμε το τυπολόγιο που είχαμε αποδείξει με τη λύση εκείνη του συστήματος, έτσι. Όμως το πρόβλημα είναι το εξής. Χρησιμοποίησαμε μια αρχή διατήρησης της ορμής. Πώς εφαρμόζεται η αρχή διατήρησης της ορμής σε αυτό εδώ το σύστημα? Καταρχήν, η μπίλια δεν είναι μονομένη από μόνη της, έτσι δέχεται δύναμη από τον τοίχο. Οπότε για να εφαρμόσουμε εδώ θα πρέπει να πάρουμε όλο αυτό το σύστημα. Ας θεωρήσουμε θετικά προς τα αριστερά, έτσι, για διευκόλυνση, και πάμε να δούμε πώς εφαρμόζεται η εδώ πέρα. Έχουμε λοιπόν αρχική ορμή μη επί U για την μπίλια, συν 0 που είναι ο τοίχος, και μετά έχουμε ουσιαστικά
μείον m επί u συν 0 πάλι. Εδώ αυτά τα πράγματα δεν είναι ίσα. Αυτές εδώ οι ορμές δεν είναι ίσες, η μη επί v και η μείον με μη επί v διανυσματικά. Άρα πώς ισχύει η αρχή διατήρησης της ορμής? Το πρόβλημα εδώ είναι ότι δεν διδάσκεστε το σωστό θεώρημα που πρέπει να εφαρμοστεί εδώ πέρα, που λέγεται θεώρημα όθησης ορμής. Οπότε λύνει μια χαρά αυτό το πρόβλημα. Η ΑΔΟ έχει ένα πρόβλημα σοβαρό εδώ. Φαίνεται σαν να μην ισχύει. Δεν γίνεται να μην ισχύει, αλλά φαίνεται σαν να μην ισχύει. Θα το δείξω στη συνέχεια ποια είναι η απάντηση. Η σωστή λοιπόν μαθηματική αντιμετώπιση εδώ είναι να πάρουμε το ολοκλήρωμα ουσιαστικά, έτσι, της μιας δύναμης F, η οποία ασκείται εδώ στην πύλια κατά τη διάρκεια της επαφής, η οποία είναι και μεταβλητή δύναμη, T από χρόνο ταφ1 έως το χρόνο ταφ2, που διαρκεί η κρούση. Αυτό το μέγεθος, είπαμε, λέγεται όθηση, και αυτή εδώ η όθηση είναι ίση, σύμφωνα με το θεώρημα μεταβολής της ορμής ή όθησης ορμής, με την μεταβολή αυτή εδώ της ορμής της σφαίρας, η οποία πράγματι είναι, έτσι, 2mu. Τώρα, πώς θα μπορούσαμε να διορθώσουμε λίγο εδώ πέρα την αρχή διατήρησης της ορμής, να τη φέρουμε στα μέτρα μας, να μην μείνουμε την απορία γιατί και πώς φαίνεται να μην ισχύει. Η πραγματικότητα είναι ότι δεν μπορούμε να πάρουμε αυτό το τοίχο σαν σύστημα με την σφαίρα, γιατί ο τοίχος αυτός δεν είναι στον αέρα, ούτε κρέμεται από ένα σκηνάκι, ας πούμε, και το χτυπάει η σφαίρα, αλλά είναι βυθισμένος κάτω στη γη. Οπότε το σύστημα που πρέπει να πάρουμε είναι ουσιαστικά της μπύλιας με όλο τον πλανήτη, όσο και αν φαίνεται περίεργο. Οπότε η μάζα αυτή είναι τερατώδης της, θα λέγαμε, του τοίχου γης. Οπότε εδώ σε αυτό το 0 θα βάζουμε μια απορριούλα. Αυτό το 0 εδώ είναι μια τεράστια μάζα μη επί μία ταχύτητα. Αυτή η ταχύτητα λέμε εμείς ότι είναι 0, αλλά είναι περίπου 0, έτσι. Τίνει, πως λέμε, οριακά στο 0. Έχουμε λοιπόν μια ταχύτητα που τίνει στο 0, μια μάζα η οποία τίνει στο άπειρο. Μαθηματικά λοιπόν μια προσδιοριστία 0 επί συνάπειρο γενικά δεν είναι 0. Οπότε αυτό μας ανοίγει το παράθυρο εδώ πέρα να μην καταργήσουμε εμείς σε αυτό το μάθημα την αρχή διατήρησης ορμής. Φαίνεται ότι δεν ισχύει, αλλά αυτή εδώ η απροσδιοριστία μπορεί να λύσει μαθηματικά το πρόβλημα. Θα απαντήσουμε τώρα σε μερικές ερωτησούλες, θεωρίες, οι οποίες θέλουν κάποια εξήγηση, δεν είναι τόσο αυτονόητες. Λοιπόν, η πρώτη ερώτηση που θα κάνουμε είναι, έχουμε ένα σώμα μάζας μη 1 που κινείται προς τη θετική κατεύθυνση και συγκρούεται με ένα ακίνητο σώμα δεξιά από αυτό το οποίο η μάζα του είναι μη 2. Αυτή είναι η μη 1 και αυτή είναι η μάζα μη 2, της οποίας η ταχύτητα αρχικά είναι 0. Η ποσότητα λοιπόν της κινητικής ενέργειας που έχει μεταφερθεί από το σώμα στο 1 στο σώμα 2 μετά την κρούση γίνεται μέγιστη όταν και μας δίνει τρεις επιλογές. Λοιπόν, για να το αντιμετωπίσουμε λοιπόν θεωρητικά το ζήτημα, αφόσον η κρούση είναι κεντρική και ελαστική, θα χρησιμοποιήσουμε τον τύπο για την U2 τόνος που δίνεται από το βιβλίο, 2 μάζα 1 προς μάζα 1 και μάζα 2 επί U1. Ας την ονομάσουμε αυτή σχέση 1.
Επειδή το σώμα σίγμα2 ήταν αρχικά ακίνητο, η ποσότητα της κινητικής ενέργειας που έχει μεταφερθεί από το σώμα 1 στο 2 μετά την κρούση είναι το K2 μετά μόνο, έτσι. Το οποίο είναι εν δεύτερον, ως γνωστόν, μάζα 2 επί U2 τόνος στο τετράγωνο. Αντικαθιστώ, χρησιμοποιώ τη σχέση 1 που απέδειξα παραπάνω, K2 μετά είναι ίσον με 1 δεύτερο μάζα 2 επί αυτό γίνεται 4 μη 1 στο τετράγωνο προς μη 1 και μη 2 και όλο αυτό στο τετράγωνο. Ας την ονομάσουμε αυτή την σχέση 2. Μέγιστη γίνεται αυτή η ποσότητα εδώ πέρα όταν η κινητική ενέργεια ή μετά γίνει ίση με την μοναδική κινητική ενέργεια που υπάρχει πριν, έτσι, την K1 πριν. Δεν μπορεί να γίνει μεγαλύτερη από αυτή, άρα μέγιστη γίνεται τότε, δηλαδή όταν συμβαίνει εν δεύτερον μάζα 2, χρησιμοποιώ τη σχέση 2, έτσι, εν δεύτερον μάζα 2 επί 4 μη 1 τετράγωνο μάζα 1 και μάζα 2 όλοι στο τετράγωνο. Εδώ έφαγα ένα U1 τετράγωνο και επειδή το έφαγα εδώ πέρα θα το βάλω τώρα. Μου φάνηκε η έλλειψη δηλαδή. Εν δεύτερον μη 1 U1 στο τετράγωνο. Οπότε αυτά εδώ τα U1 θα φύγουν, τα εν δεύτερον θα φύγουν, η μάζα 1 αυτή εδώ με αυτό το τετράγωνο θα φύγει, οπότε ουσιαστικά μας μένει 1 4 μη 1 είναι ίσον με μάζα 1 κάνω χιαστή, έτσι, και μάζα 2 στο τετράγωνο. Δεν έχω άλλη επιλογή από το να ανοίξω αυτή την ταυτότητα στο δεύτερο μέλος, μάζα 1 στο τετράγωνο και 2 φορές μάζα 1 επί μάζα 2 και μάζα 2 στο τετράγωνο, πηγαίνοντας το 4 μη 1 στο δεύτερο μέλος και αντιστρέφοντας έτσι τη σχέση να μας φαίνεται πιο ωραία, μείον 2 μάζα 1 μάζα 2 και μάζα 2 στο τετράγωνο ότι είναι ίσον με το 0. Κλείνω πάλι την ταυτότητα και έχουμε μάζα 1 μείον μάζα 2 στο τετράγωνο ίσον με το 0, από όπου ισοδυναμεί βέβαια ότι από όπου ισοδυναμεί, δεν χωράμε εδώ, πάμε εδώ, ότι μάζα 1 ίσον με μάζα 2. Αυτή είναι η απάντηση στην πρώτη ερώτηση. Η δεύτερη μας ερώτηση λοιπόν, ένας μαθητής ισχυρίζεται ότι είναι δυνατόν η αρχική ορμή ενός συστήματος δύο σωμάτων που συγκρούονται ελαστικά να είναι 0 και μετά την κρούση η τελική ορμή του συστήματος να είναι 0, ενώ η κινητική ενέργεια του συστήματος να είναι διάφορη του 0. Αν είναι ψευδής ο ισχυρισμός, αληθής και να το δικαιολογήσουμε. Δεν είναι δύσκολη ερώτηση, απλώς έτσι να δείξουμε λίγο τον τρόπο που την αντιμετωπίζουμε αυτή. Βεβαίως γίνεται η αρχική ορμή δύο σωμάτων να είναι 0. Φανταστείτε όταν έχουμε δύο σφαίρες, η μία σφαίρα στην απλούστερη περίπτωση να είναι ίδιες οι μάζες και ίδιες οι ταχύτητες. Δηλαδή αυτή να είναι η U και η άλλη από εδώ να είναι μείον U. Σε αυτή την περίπτωση η ορμή η αρχική είναι 0. Είναι λοιπόν δυνατόν η αρχική ορμή να είναι 0 διανυσματικά, πράγμα που σημαίνει ότι
η ορμή η 2 του σώματος πριν την κρούση, έτσι, θα είναι ίση με τη μείον P1 πριν, και στις αλγεβρικές τιμές απλά η P2 θα είναι μείον P1. Αυτό όσον αφορά την ορμή. Η κινητική ενέργεια δεν επηρεάζεται από αυτές εδώ τις κατευθύνσεις, είναι μονόμετρο μέγεθος, άρα η αρχική κινητική ενέργεια πριν θα είναι n δεύτερον μάζα 1 u1 στο τετράγωνο, δεν ενδιαφέρεται για τις κατευθύνσεις αυτού του τύπου, μάζα 2 επί u2 στο τετράγωνο. Μετά την κρούση ισχύει προφανώς η αρχή διατήρησης της ορμής, δηλαδή η P ολικό μετά και διανυσματικά αλλά και στην αλγεβρική τιμή μπορεί να είναι 0, όχι μπορεί να είναι, πρέπει να είναι 0. Άρα δεν έχουμε κανένα θέμα με αυτόν τον ισχυρισμό, μας λέει η τελική ορμή εδώ του συστήματος να είναι 0. Ωραία. Και η κινητική ενέργεια, εφόσον είναι ελαστική η κρούση, θα πρέπει πολύ απλά να διατηρείται. Άρα κάπα ολικό μετά θα είναι ίση με την κάπα ολικό πριν, η οποία είναι n δεύτερον μάζα 1 u1 στο τετράγωνο, θα είναι ίση με τόση, έτσι, η οποία έχουμε αποδεχτεί ότι είναι διαφορετική από το 0. Ας δούμε και μια ερωτησούλα να μας δώσει μια αφορμή να κουβεντιάσουμε κάτι που δεν το έχουμε δει. Το βλήμα μάζας μη του σχήματος κινείται παράλληλα με το οριζόντιο επίπεδο και συγκρούεται πλαστικά με το κυβότιο μάζας M κεφαλαίο, που ισορροπεί με τη βοήθεια μικρού εμποδίου πάνω στο σε λίγο ακλόνητο και κλειμμένο επίπεδο γωνίας κλίσης φ, όπως δείχνει εδώ το σχήμα. Αν η ταχύτητα του βλήματος έχει μέτρο u, τότε το μέτρο της ταχύτητας του συστοματώματος αμέσως με την κρούση θα είναι κτλ. Δίνει κάποιες επιλογές. Εδώ μπορούμε να παρατηρήσουμε ότι αυτή η ταχύτητα u, έτσι, μπορεί να αναλυθεί σε δύο συνιστώσεις, μία που να είναι έτσι, να την πούμε αυτή uψ, και μία uχ, η οποία είναι σε άξονα παράλληλο με το κεκλειμένο επίπεδο. Αυτή η uψ, έτσι, όταν θα σκάσει, ας πούμε, να το πούμε έτσι, πάνω στο σώμα της μάζας μη κεφαλαίο, ουσιαστικά θα εντείνει την κάθετη αντίδραση εδώ πέρα, την normal, θα την μεγαλώσει. Αυτό θα έχει σαν αποτέλεσμα βέβαια, αν λάβουμε υπόψη ότι SF εξωτερικό είναι ίσον με ΔΠ προς ΔΤ, αυτή είναι η έκφραση, μία από τις εκφράσεις του δεύτερου νόμου του Νεύτωνα, δεν την πολύ χρησιμοποιούμε, αλλά αυτή πρωτοπαρουσίασε ο Νεύτωνας. Σε αυτή την περίπτωση, στον άξονα των ψ θα έχουμε μια πολύ σημαντική εξωτερική δύναμη, την νη, έτσι, η οποία θα μεγαλώσει κιόλας μετά την κρούση. Άρα για λοιπόν δεν θα μπορούσαμε να εφαρμόσουμε την αρχή διατήρησης της ορμής στον άξονα ψ. Σε αυτό το φαινόμενο, σε αυτό το προβληματάκι, θα μπορούμε να εφαρμόσουμε την αρχή διατήρησης της ορμής μόνο στον άξονα χ τον ως χ και για όσο διαρκεί η κρούση. Πάμε λοιπόν να την εφαρμόσουμε και να πούμε ότι P ολικό πριν στον άξονα των χ, έτσι, είναι ίσον με P ολικό στον άξονα των χ μετά. Αυτή η σχέση ισχύει τόσο διανυσματικά όσο ισχύει και αλγεβρικά. Εφόσον λοιπόν θα πάρουμε μια θετική φορά προς τα πάνω, αυτή εδώ καθίσταται αυτή η σχέση και αλγεβρική, ίσον με P ολικό στον άξονα των χ μετά.
αρχικά, αφού έχουμε πάρει φορά προς τα πάνω, έχουμε ουσιαστικά μόνο τη μάζα τη μικρή με UH και 0 που είναι η ακίνητη, και μετά την κρούση έχουμε τη μεγάλη και τη μικρή μάζα μαζί με την κοινή ταχύτητα του συσσωματώματος. Τώρα, εδώ θα πρέπει να βρούμε και πόσο είναι η UH. Ας κάνω ένα σχήμα λίγο εδώ δεξιά να φαίνεται. Μάλλον δεν μπορώ γιατί δεν θα το δείξω καλά. Οπότε ας βάλω τη U εδώ πέρα. Αυτή εδώ είναι η U. Έτσι. Οπότε πρέπει να βρούμε αυτή η γωνία φ που έχει το πρόβλημα εδώ πέρα που αντιστοιχεί. Αυτή η φ μπορούμε να δούμε ότι είναι αυτή εδώ πέρα η γωνία. Έτσι. Γιατί είναι εντός, εκτός και επί τα αυτά μέρη που λέμε στη γεωμετρία με αυτή που μας δίνει το πρόβλημα. Συνεπώς μπορούμε να πούμε ότι, και επειδή είναι η δικιά μας εκεί η ΒΧ είναι προσκύμενη σε αυτή, ότι η UH είναι U επί συνημήτωνο της γωνίας φ. Από αυτές τις δύο βγάζουμε το συμπέρασμα ότι η κοινή ταχύτητα μετά είναι αυτή εδώ που αντιστοιχεί στην απάντηση Β. Πολύ συνηθισμένες είναι και οι ασκήσεις αυτές εδώ με τα ποσοστά της κινητικής ενέργειας που μεταφέρονται κτλ. Μεταλλική συμπαγή σφαίρα σ1 κινούμενη προς ακίνητη μεταλλική συμπαγή σφαίρα σ2 τριπλάσιας μάζας από τη σ1 συγκρούεται με τοπικά και ελαστικά με αυτή και ζητάει το ποσοστό της αρχικής κινητικής ενέργειας στη σ1 που μεταβιβάζεται στη σ2 κατά την κρούση. Έτσι, οπότε έχουμε εδώ ένα σώμα μάζας 1 και ένα σώμα που έχει τριπλάσια μάζα. μ2 είναι 3 μ1 και θέλουμε να δούμε λίγο το ποσοστό που μεταφέρεται της κινητικής ενέργειας σ1 στη σ2. Λοιπόν, εφόσον η κρούση είναι κεντρική και ελαστική, τότε η ταχύτητα U2, έτσι να βάλω ένα άλλο χρώμα, η U2 τόνος δίνεται από τον τύπο που τον γνωρίζουμε, 2 μάζα 1 προς μάζα 1 και μάζα 2 επί U1. Θα αντικαταστήσω σε αυτόν τον τύπο, όπου το μ1 θα βάλω m και όπου το μάζα 2 θα βάλω 3m, οπότε η U2 τόνος θα είναι 2 φορές το m και κάτω θα έχουμε m και 3m επί U1. Κάνοντας αυτές εδώ τις πράξεις, το U2 τόνος είναι 2 τέταρτα, έτσι, φεύγουν οι μάζες, οπότε είναι 1 δεύτερο U1. Λοιπόν, οπότε, το ποσοστό λέει της αρχικής κινητικής ενέργειας στη σ1 που μεταβιβάζεται στη σ2. Άρα, αυτή που μεταβιβάζεται στη σ2 είναι η K2 μετά. Από πού μεταβιβάστηκε αυτή, από πού το πήρε, από πού την πήρε αυτή την κινητική ενέργεια? Από την αρχική κινητική ενέργεια της σ1, αφού δεν υπήρχε κινητική ενέργεια της μάζας 2. Συνεπώς, αυτό το κλάσμα που ζητάει είναι το K2 μετά, ο λόγος της προς το K1 πριν. Οπότε το K2 μετά είναι n δεύτερον μάζα U2 τόνος στο τετράγωνο προς n δεύτερον μάζα 2, συγγνώμη, και εδώ είναι μάζα 1 U1 στο τετράγωνο. Το μεγαλώσουμε λιγάκι. Λοιπόν, τα n δεύτερον φεύγουν, οπότε η μάζα 2 είναι 3 φορές το m. Έτσι, 3m, και το U2 στο τετράγωνο είναι αυτό εδώ πέρα στο τετράγωνο, δηλαδή είναι 1 τέταρτο επί U1 στο τετράγωνο, ενώ εδώ τη μάζα 1 θα τη βάλω μάζα προς U1 στο τετράγωνο. Αυτά τα δύο θα φύγουν,
φεύγει και τούτα εδώ, οπότε κάνουμε το σύνθετο κλάσμα απλό και μένει 3/4 ή 75%. Μπορούμε να κάνουμε πολλές ερωτήσεις ακόμα βέβαια, αλλά το βίντεο θα βγει τερατώδες, είναι έτσι μεγάλο ήδη. Λοιπόν, οπότε θα συνεχίσουμε με ένα άλλο βίντεο για τις ασκήσεις. Εάν σας άρεσε αυτή η προσπάθεια, θα παρακαλέσω να κάνετε ένα like και εγγραφή στο κανάλι μου. Ευχαριστώ πολύ.